Η Graphit είναι μια εταιρεία που είναι 30 χρόνια στην αγορά. Θα φτάσουμε και τα 40 που είπες πριν και περισσότερα. Έχουμε, όπως είπες, παραγωγή σχολικών ειδών, σχεδιαστικό τμήμα δικό μας, όπου σχολικά είδη εννοούμε από την τσάντα που παίρνει το παιδί στο σχολείο, την κασετίνα του, τα χαρτικά του όλα, παγούρια, φαγητοδοχεία, οτιδήποτε το συνοδεύει έτσι, στην καθημερινότητα του σχολείου. Από εκεί και πέρα, και επειδή το σχολικό είναι ένα πολύ εποχιακό είδος, όπως καταλαβαίνεις, έχουμε πλαισιώσει την γκάμα μας με μια μεγάλη συλλογή ειδών δώρου, που απευθύνεται σε παιδιά, απευθύνεται σε εφήβους, ακόμα και σε ενήλικες, και τα βρίσκει σε βιβλιοχαρτοπολία, είδη παιχνιδιών. Το σχεδιαστικό κομμάτι, και το λέω αυτό διότι το να παράξεις από το μηδέν ένα προϊόν και να μπορέσεις να το διοχετεύσεις στην αγορά, να γίνει αποδεκτό, να αγκαλιαστεί, δεν είναι απλό πράγμα. Καθόλου. Διότι θα πρέπει στην ουσία εσύ να γεννήσεις την ιδέα, να την υλοποιήσεις, να καλύψει τις δικές σου ανάγκες και το όραμά σου, αν δηλαδή ανταποκρίνεται τελικά το προϊόν, και να μπορέσεις αυτό να το επικοινωνήσεις και στους πελάτες και εν τέλει βέβαια το καταναλωτικό κοινό είναι αυτό το οποίο επιβραβεύει τη δουλειά. 30 χρόνια λοιπόν στην αγορά και ευχόμαστε να τα κάνετε 100 είναι ήδη αρκετά και σημαντικά και δείχνουν την πορεία και την αξία. Όχι, το σχεδιαστικό κομμάτι είναι το πιο μαγικό κομμάτι αυτής της δουλειάς, κατά τη γνώμη μου. Είναι και αυτό το οποίο με τράβηξε και με κέντρισε εμένα το να δημιουργήσει ένα προϊόν από το μηδέν, όπως είπες, να συλλάβει την ιδέα, να το αγκαλιάσει η αγορά, ο πελάτης σου και ο καταναλωτής, είναι μια επιβράβευση η οποία δεν συγκρίνεται. Είναι πραγματικά πολύ όμορφο. Είναι τα παιδιά σας, τα προϊόντα σας, έτσι. Είναι τα παιδιά μας, έτσι. Και κάθε χρόνο, επειδή αλλάζουν οι τάσεις, αλλάζει η μόδα, αλλάζουν τα γούστα, προσαρμοζόμαστε κι εμείς και κυνηγάμε από πίσω τα γούστα των παιδιών. Θα πάμε και στα άλλα προϊόντα. Θέλω να μείνουμε λίγο όμως. Ποια είναι η πηγή έμπνευσής σας όταν δημιουργείτε ένα προϊόν? Το λέω αυτό διότι, όπως είπες και εσύ, κάθε χρόνο και εσείς καλείστε να ξεπεράσετε τον εαυτό σας. Ναι, κάπως έτσι είναι η πηγή έμπνευσης. Η πηγή έμπνευσης, μία είναι η πηγή έμπνευσης, τα παιδιά. Τα παιδιά, παρακολουθούμε τα παιδιά, συζητάμε με παιδιά, κάνουμε focus groups. Τα παιδιά τα δικά μου έχουν βοηθήσει πάρα πολύ τα τελευταία 6-7 χρόνια, η αλήθεια είναι. Αλλά δεν υπάρχει άλλη πηγή έμπνευσης. Αν είσαι κοντά στα παιδιά και στα σχολεία, σου λένε οι ίδιοι τι ζητάνε και τι θέλουν. Συμμετέχετε στο εξωτερικό, είστε πολύ ενεργοί και παρακολουθείτε τις τάσεις της αγοράς. Αυτό δεν είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που σας κάνει να προπορεύεστε των αναγκών? Σαφώς. Συμμετέχουν στο εξωτερικό και σαν επισκέπτες ψάχνοντας προϊόντα και έμπνευση, όπως είπες, αλλά και σαν εκθέτες. Είμαστε και εξαγωγική εταιρεία. Συμμετέχετε και στο ΑΕΠ της χώρας? Συμμετέχουμε, προσπαθούμε, κάνουμε την προσπάθειά μας και σε αυτό. Νομίζω οι εταιρείες που εξάγουν και προϊόντα έχουν έναν παραπάνω ρόλο στην ελληνική οικονομία και στην κοινωνική συνεισφορά. Και το λέμε πάντα αυτό, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ελληνικές επιχειρήσεις με τη σφραγίδα, με την ταυτότητά τους, να βγαίνουν στις αγορές του εξωτερικού και να γίνονται αποδεκτές. Διότι εκεί μιλάμε για μια άλλη αγορά, όπου τελικά πρέπει να καλύψεις και τις ανάγκες του εξωτερικού. Συμπίπτουν οι ανάγκες, δημιουργείται άλλα προϊόντα. Αγορά από αγορά διαφέρει. Ο ανταγωνισμός είναι σαφώς μεγαλύτερος και ισχυρότερος. Δεν είναι εύκολο πράγμα οι εξαγωγές. Είναι customized οι προτάσεις που προσφέρετε στο εξωτερικό? Είναι και customized. Ναι, εμείς παρουσιάζουμε την γάμα των προϊόντων μας. Από εκεί και πέρα παρέχουμε και τη δυνατότητα στον πελάτη που θα έρθει π.χ. από τη Γερμανία να του προσαρμόσουμε το σχέδιό μας στα σχήματα και στις ανάγκες της αγοράς της δικής του. Τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της εταιρείας σας ποια είναι σε αυτό το κομμάτι? Που σας έχουν καταστήσει βιώσιμους και να συνεχίζετε με την ίδια δυναμική? Το πιο ισχυρό μας χαρτί είναι το σχεδιαστικό μας κομμάτι. Άρα έχετε μια πολύ έμπειρη ομάδα σχεδιαστών, ένα μίξ Ελλήνων και ξένων, οπότε κάθε χρόνο, έχετε πιάσει πλουραλιστικά λοιπόν. Το σχέδιο είναι, θεωρούμε, πολύ... Είναι συγκριτικό πλεονέκτημα και πολύ με την εποχή του συναφές. Στα είδη δώρων τώρα, να πάμε και στα άλλα παιχνίδια που έχετε συνεργασίες, έχετε αντιπροσωπείες. Βεβαίως. Έχουμε αντιπροσωπείες, οίκων του εξωτερικού, ευρωπαϊκούς, από την Αυστραλία, από το Ισραήλ, από τον Καναδά, πολλές εταιρείες. Πράγματα τα οποία απευθύνονται κυρίως στα παιδιά. Αυτός είναι η αγάπη μας και το κοινό μας. Και από εκεί και πέρα βεβαίως και στη μαμά και στους εφήβους. Όλο το κομμάτι. Πόσο σημαντικό είναι, μάλλον, τι θέλουν τα παιδιά σήμερα, και τα μικρά και τα μεγαλύτερα παιδιά. Ναι.
Γιατί πάμε τώρα και σε μια πιο τεχνολογική έτσι, εποχή. Σαφώς. Άρα κάποια παιχνίδια παλιότερα μπορεί να ήταν πιο ενδιαφέροντα. Τώρα τα παιδιά αρχίζουν και βλέπουμε ότι μπορεί να βαριούνται πολύ πιο εύκολα με κάποια παιχνίδια. Άρα εσείς προσαρμόζεστε σε αυτές τις απαιτήσεις. Αυτό που είπες είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Ακριβώς ότι τα παιδιά βαριούνται πολύ εύκολα, αλλάζουν γούστα πολύ εύκολα. Οι πληροφορίες που δέχονται πλέον είναι εκατονταπλάσεις αυτών που δέχονταν 10 και 20 χρόνια πριν. Έτσι. Και πόσο σημαντικό να κρατήσουμε το ενδιαφέρον Πάρα και να τα σημαντικό. κρατήσουμε και μακριά από το διαδίκτυο όσο γίνεται. Διότι η ενασχόληση με ένα παιχνίδι δεν συγκρίνεται και για την πνευματική του ανάπτυξη. Από το διαδίκτυο, τις οθόνες γενικότερα, έχουμε μια μεγάλη γκάμα και εκπαιδευτικών παιχνιδιών, παιχνίδια τα οποία μπορούν να έχουν οι γονείς μαζί τους, στα ταξίδια τους, στις εξόδους τους με τα παιδιά, έτσι ώστε να αποφεύγουμε τη χρήση του κινητού. Σωστά. Το οποίο δυστυχώς συμβαίνει πολύ συχνά. Πρέπει όμως και οι γονείς να το ψάξουν λίγο, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά και εμείς βοηθάμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Πολύ ωραία. Πώς βλέπετε αυτή την έκθεση, θέλω να μου πείτε? Έχετε μια πολύ δυναμική παρουσία. Η κόρη μου, άμα ερχόταν εδώ, θα ξετρελινόταν στο περίπτερό σας. Λοιπόν, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Πώς βλέπετε την έκθεση αυτή? Η έκθεση ήταν, και δεν είναι πρώτη φορά φέτος, εδώ και 2 χρόνια, 3 χρόνια έχει ανεβάσει πολύ το επίπεδό της και η BBest έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό και οι εκθέτες οι οποίοι επενδύουν σε περίπτερα, επενδύουν σε προϊόντα, είναι πολύ πολύ ψηλό το επίπεδο πραγματικά και χαίρομαι πολύ γιατί όλοι μαζί μπορούμε μόνο να αναπτύξουμε και να εξηγιάνουμε την αγορά. Αυτό προσπαθούμε. Είμαστε εδώ. Και επειδή εσύ συμμετέχεις και στις εκθέσεις του εξωτερικού, θέλω έτσι να μας πεις πώς την βλέπεις αυτή την έκθεση. Γιατί αυτό που ακούσαμε είναι ότι δεν έχει να στερηθεί σε τίποτα και από τις εκθέσεις. Ίσα-ίσα έχουν οι άλλοι να ζηλέψουν από εμάς. Είναι πολύ πραγματικά εξαιρετική διοργάνωση. Πρέπει να τα λέμε και πρέπει να το πιστεύουμε, γιατί πραγματικά έχουμε πολλές δυνατότητες. Ο επιχειρηματικός κόσμος δίνει τον καλύτερο του εαυτό και ο χώρος σας είναι ένας χώρος νευραλγικός για την πνευματική και την προσωπική εξέλιξη του καθενός μας. Το βιβλίο, το τετράδιο, τα παιχνίδια, πράγματα που θα μας κάνουν και να ξεφύγουμε από τις σκέψεις που μας προβληματίζουν, αλλά και να βρούμε διεξόδους και να γίνουμε και πιο δημιουργικοί, έτσι δεν είναι? 100%. Το βιβλιοχαρτοπωλείο είναι πολύ νευραλγικός τομέας της οικονομίας. Ένας κλάδος ο οποίος στηρίζει την οικογένεια, την γειτονιά. Είναι από τα μέρη τα οποία είναι πολλοσέλξη για μια οικογένεια και πρέπει να είναι και αυτό προσπαθούμε και εμείς να βοηθήσουμε τα βιβλιοχαρτοπωλεία να παραμείνουν αυτό το πράγμα. Η έδρα σας που είναι? Είναι στην Παλίνη. Και δουλεύετε με όλη την Ελλάδα, φυσικά, όπως είπαμε, και με την Κύπρο. Βεβαίως. Θα ανοίξετε κι άλλο τα φτερά σας, τι λέτε? Δουλεύουμε ήδη με τα Βαλκάνια, δουλεύουμε τη Μέση Ανατολή. Έχουμε εξαγωγική δραστηριότητα σημαντική και προσβλέπουμε σε ακόμα μεγαλύτερη. Οπότε καλή επιτυχία λοιπόν στην Graffiti και εδώ σε αυτή την έκθεση θεσμός που κάθε φορά γίνεται όλο και πιο οργανωμένη και ολοκληρωμένη. Καλές πωλήσεις λοιπόν. Πώς έχει ξεκινήσει η μέρα σας γενικώς? Καλές πολύ δυναμικά. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι. Έτσι θα συνεχίσει και καλύτερα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Επιστρέφουμε πολύ σύντομα κοντά σας. Μείνετε συντονισμένοι. Επανερχόμαστε αμέσως.